Γεια σας, παιδιά, μου κάνω ένα βίντεο και όπως βλέπετε να μπει, να παίξω. Δεν μπορούμε να τσιμούμε κάτι. Ναι. Πάω στο σκύλ μου. Να στα γρήγορα. Τα παιδιά θα ρίξω στο σκύλ μου. Ξεκινάμε από εδώ πέρα τα απλά. Τα legendary αυτά δυστυχώς δεν παίζω πολύ γι' αυτό. Εγώ παίζω το έχω και παίζω πάρα πολύ. Πιστεύω να ωραίες τις πάνω να παίξω. Θα πάρω κορώνα, είμαι σίγουρος σήμερα μετά που γύρισα από το σχολείο. Τώρα ήρθα από το σχολείο. Εγώ γύρισα μία ώρα από το σχολείο και κάτσε λίγο πάνω να πάω και τώρα μπήκα. Παίξω. Κορώνα, σύρχομαι. Μακάρα μου κολλάει. Να πια. Αυτή. Τι είναι. Δεν μας έγινε το πίσω. Παιδιά, μου κολλάει το tablet. Έχασα, μου σέρνει. Να, έχασα. Θα πάρω κορώνα αυτό, είμαι σίγουρος. Και αυτό μου τη σπάει. Αυτό είναι αστείο. Να κάνω αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Να με κολλάει τώρα. Δεν πάρει να μου κολλάει. Το βρίσκω τώρα, δεν μου κοιτάνε. Δεν μου κολλάει λίγο. What? Τώρα δεν μου κολλάει. Λίγο δεν μου κολλάει. Γράψτε μου στα σχόλια πώς βγάζω το τραγούδι για το ζόρι. Εγώ πραγματικά δεν έχω ένα τραγούδι που χωρίς το ζόρι μου αρέσει. Απλά γράψτε, εγώ δεν λέω. Ή πιο πολύ σας διαδέσαι να μ' αρέσει. Έλα. Αου, πόνες αυτό. Τι είναι ρε. Τι είναι. Μου τρελάνισα. Δεν γαμιέσαι ρε που στέγω. Ω μαλάκα. Μου έχει κολλήσει και περπατούσα ρε, το βρήκες. Πιο σπαστικό παιχνίδι είναι, να σας πω. Πιο σπαστικό παιχνίδι είναι. Γιατί όλοι χορεύουνε. Ας πω εδώ. Θα πάω αυτό. Για να μην φύγω πώς παίζω, παιδιά. Παιδιά, σε αυτό είχα φτάσει στις 560 πίστες. Δεν έχω πλάκα. Άμπη και ο ξαδερφός μου. Άρε.
Δεν μου κολλάει και θα βγω πόντους. Παπ. Θα την γιω. Θα μου κολλάει πώς φορώ αυτό το GG. Ήμουν 68 FPS. Όχι! Τι κάνω! Όχι! Μπαίνω. Αν χάσω παιδιά, κόβετε εδώ το βίντεο. Θες να το το βίντεο. Έλα τώρα 500 FPS πιάνουμε γαμό. Καμώνα. Oh my god. Διατέσσουμε το κόλπο. Έλα πιάνουμε την μία πρώτα προσπαθώ στην κοινά όταν το φτιάξω πάει. Μπράβο μπρος δύναμη. Δύναμη να κοιμάμαι. Έφτανε το κολμπάκι μου φιλαράκια. Είναι κόλπο για το μόνο τρεκάκι. Εντάξει, το πιο εύκολο το περνάω. Κι δεν θέλω φίλοι. Εντάξει. Εντάξει, όλο το κάνω. Τη γλίτωσα στο στάκι. Για παραδεχτείτε αυτό, είναι πολύ καλός παίκτης. Να σας πω, παιδιά, όταν πω αυτό το βίντεο στα 3 likes, σας πω πόσο χρονών είμαι. Α, παιδιά, όταν φτάσω αυτό το βίντεο στα... Όταν φτάσω στο 3 likes, θα σας πω ποιος είμαι. Όχι, όταν φτάσω στο 3 likes, θα σας πω πόσο χρονών είμαι. Οκ. Σαμπανιά. Όχι, όχι. Άντε. Oh! Έπρεπε να πατήσω το δεν μου έχουν δώσει. Τα δύο. Θα μπω κι άλλο παιδιά.
Μα αυτό το χρειάζεται. Να μπορεί να κάνω να σου πει να μου έχει. Oh my goodness, oh my god. Πάμε πίσω. Είμαι Αλληλούια. Τώρα please. Παιδιά μου, γιατί θα τα πάρω, λέει αυτά. Άμα θα τα πάρω. Τα πάρω. Εύκολο. Κάπου παίζουν για να πάρουν, νομίζω κάπου παίζουν για να κάνουν. Κάπου παίζουν για να κερδίσουν, αλλά δεν παίζουν για να κερδίσουν. Παίζω και τα δύο. Θα πεθάνω. Θέλω. Είμαι μπροήλας. Είναι πιο άχρηστος παίκτης σε όλο τον κόσμο. Όσοι πιστεύουν ότι είναι καλός παίκτης, τώρα από τα σχόλια ένα ήττα. Η φωνή μου ακούγεται πολύ περίεργα, γιατί εγώ βλέπω το βίντεο μου μετά που το κάνω και μετά GG bro, GG. Να πέφτω και γκλέμε σε αγάρι. Πέφτω και σκλάω το μάσι. Θέλω να μου κάνω το ζάρι. Εγώ έτσι με έχω μάσει. Δεν φαίνεται κατά. Ναι μωρέ, δεν θα θέλω να περνάσει. Αλήθεια. Ναι ρε μπορώ, όλοι παίζουν να πάρουν να κερδίσουν. Τώρα να κερδίσω, τώρα. Ναι. Είναι η πρώτη φορά που το νίκησα. Τώρα να παίξω σε αυτό. Ή εδώ. Να κάνω ένα μαγικό και να μπω κατευθείαν. 3, 2, 1. 10. Έλα.